της ζωής του στο Καρλόβαση, παντρεμένος με την Καρλοβασίτισσα γιατρό Γαρουφαλίτσα Γεωργιάδου. Η αρχοντιά του χθες σμίγει αρμονικά με το πρόσωπο της σημερινής πόλης του Καρλοβάσου, που πέραν της οικονομικής δυναμικής που εκφράζει, είναι ένας τόπος συνύπαρξης γραμμάτων και τεχνών, δημιουργικών δραστηριοτήτων και πολιτιστικών δρομένων. Όλα αυτά σε ένα φυσικό περιβάλλον μοναδικό, που τα τελευταία χρόνια έλκει ένα διαρκώς αυξανόμενο αριθμό επισκεπτών. Η πόλη χωρίζεται στο Παλαιό, το Μεσαίο, το Νέο Καρλόβαση, τον Όρμο και το λιμάνι, με την κάθε περιοχή να αυτοπροσδιορίζεται με τη δική της φυσιογνωμία. «Η δική μας πολιτεία», γράφει ο Αλέξης Σεβαστάκης, είναι μια πολύ συνηθισμένη πολιτεία. Απλώνεται ανάμεσα σε δύο κάβους, πλάι στη Βόρεια Θάλασσα, ενώ στα πλευρά της ακουμπούν οι λόφοι. Προς τα νότια είναι αμπέλια, ελαιώνες, περιβόλια, καπνοτόπια. Στο βάθος στέκουν τα μεγάλα δάση, ως το φρύδι του βουνού και πέρα. Το παλαιό Καρλόβαση, σκαρφαλωμένο στους λόφους από τα χρόνια της πειρατείας, διατηρεί όλα τα χαρακτηριστικά ενός αρχιτεκτονικά παραδοσιακού οικισμού σε ένα καταπράσινο περιβάλλον. Ψηλά στο λόφο, το ξοκλήσι της Αγίας Τριάδας καλωσορίζει τους ταξιδιώτες στη φιλόξενη πόλη. Μοναδικής ομορφιάς, το ξοκλήσι του Αγίου Αντωνίου, κτισμένο μέσα σε σπήλαιο, και το μοναστήρι του Αγίου Ιωάννου του Θεολόγου. Στην πλατεία του Μεσαίου δεσπόζει η προτομή του Μητροπολίτη Κυρίλλου στο χώρο που κηρύχθηκε η Επανάσταση του 21 στη Σάμο και ο ναός των Εισοδίων της Θεοτόκου. Το Νέο Καρλόβαση αποτελεί το κέντρο της εμπορικής ζωής της πόλης, με τη μεγάλη αγορά και τις σύγχρονες υποδομές. Εδώ είναι η έδρα της Σχολής Θετικών Επιστημών του Πανεπιστημίου Αιγαίου, το οποίο από το 1984 στεγάζεται στο Καρλόβαση, μοναδική εστία γνώσης και προώθησης των θετικών επιστημών. Έχει 3 τμήματα: μαθηματικό, στατιστικής και μηχανικών ηλεκτρονικών υπολογιστών. Η γραμματεία του στεγάζεται στο επιβλητικό ηγεμονικό μέγαρο. Το Ιστορικό και Λαογραφικό Μουσείο του Δήμου Καρλοβάσου καλύπτει μια ιστορική περίοδο από το 1870 έως το 1955, με εκθέματα από την καθημερινή ζωή των κατοίκων, τους αργαλιούς και τα υφαντά, τη σκάφη για το ζύμωμα των ψωμιών μέχρι τα πολύτιμα πορσελάνινα σκεύη και τις παραδοσιακές στολές. Ο Μητροπολιτικός Ναός της Κοιμήσεως της Θεοτόκου, κτισμένος στα τέλη του 19ου αιώνα, εντυπωσιάζει τον επισκέπτη με τη μεγαλοπρέπεια και την αρχιτεκτονική του. Ο Όρμος ήταν το παλιό οικονομικό κέντρο της περιοχής. Τα δεκάδες νεοκλασικά σπίτια αντανακλούν την ευμάρεια εκείνης της εποχής. Τα κτίρια των Βυρσοδεψίων αποτελούν μνημεία βιομηχανικής αρχαιολογίας, δεσπόζοντας επιβλητικά στο χώρο. Το λιμάνι, από το κτίσιμό του στα τέλη του 19ου αιώνα μέχρι τις μέρες μας,
Είναι η εμπορική και επιβατική πύλη που συνδέει τη Δυτική Σάμο με τα γύρω νησιά και τον Πειραιά. Γύρω από αυτό δημιουργήθηκε ένας οικισμός με πανέμορφα νεοκλασικά σπίτια. Με δαπάνες των κατοίκων του λιμανιού τη δεκαετία του 70 κτίστηκε το εκκλησάκι του Αγίου Νικολάου στο ποτάμι, του οποίου η μοναδική αρχιτεκτονική κατασκευή το αναδεικνύει σε σημείο αναφοράς στην ευρύτερη περιοχή του Καρλοβάσου. Στον παραλιακό δρόμο συναντάμε το εινοποιείο της Ένωσης Συνεταιρισμών Σάμου, στο οποίο παράγεται το κρασί που κάνει γνωστή τη Σάμο στα πέρατα της Οικουμένης. Η πόλη του Καρλοβάσου είναι συνυφασμένη με τον πολιτισμό και τα πολιτιστικά δρόμενα. Δεκάδες πνευματικοί δημιουργοί έδωσαν και εξακολουθούν να δίνουν το πολιτιστικό στίγμα της περιοχής στο Αιγαίο και στον ευρύτερο ελλαδικό χώρο. Ο ποιητής της Επανάστασης του 21, Γιώργος Κλεάνθης, ο διεθνούς φήμης μουσουργός Μανώλης Καλομύρης και ο ποιητής της Ρωμιοσύνης Γιάννης Ρίτσος, στο ποιητικό έργο του οποίου το Καρλόβαση αποτελεί σημαντικό σημείο αναφοράς. Γενέθλια γη το Καρλόβαση και για τον σπουδαίο συγγραφέα, πεζογράφο, ιστορικό, νομικό και αγωνιστή της δημοκρατίας Αλέξη Σεβαστάκη, του οποίου το έργο έχει οικουμενική αποδοχή και αναγνώριση. Τόπος καταγωγής και για τον βραβευμένο συγγραφέα της Ασημόπετρας Κώστα Καλατζή και όλων όσων εμπλουτίζουν καθημερινά με το έργο τους το πολιτιστικό επικοδόμημα της πόλης. Το Πανεπιστήμιο, οι πολιτιστικοί σύλλογοι, οι πολιτιστικές ομάδες παρέμβασης, η φιλαρμονική και η χοροδία, τα χορευτικά συγκροτήματα συνεχίζουν μια παράδοση αιώνων στο χώρο αυτό. Κάθε χρόνο στις αποκριές χιλιάδες επισκέπτες παίρνουν μέρος στα δρόμενα και διασκεδάζουν, απολαμβάνοντας το καρλοβασίτικο καρναβάλι που ξεχωρίζει για την ευρηματικότητα και την πρωτοτυπία του. Έξω από την πόλη, το έργο της ομορφιάς και του κάλους αναλαμβάνει να το πραγματώσει η ίδια η φύση, με τις μοναδικές δημιουργίες της, μέσα στις οποίες δένουν αρμονικά τα υπόλοιπα χωριά του Δήμου, σκαρφαλωμένα στις ράχες των δύο μεγάλων βουνών, του Κέρκη και του Καρβούνη. Λίγο έξω από το Καρλόβαση βρίσκεται το ιστορικό μοναστήρι του προφήτη Ηλία, τόπος αναφοράς για τους πιστούς του νησιού. Ένα ιδηλιακό χωριό, τα Κοντακέικα, απέχει 4 χιλιόμετρα από την πόλη του Καρλοβάσου και είναι ο τροφοδότης της περιοχής.